Κύριε Υφυπουργέ, θέλω να σας ρωτήσω, σε συνάφεια με τα όσα είπατε, έχετε ακολουθήσει ένα στάδιο διαβούλευσης. Σήμερα στη Βουλή των Ελλήνων γίνεται μια άλλη διαβούλευση. Ακούγοντάς σας, μπορώ να υποθέσω ότι αυτή την διαβούλευση, αυτή την συζήτηση στο Κοινοβούλιο δεν θα την λάβετε υπόψη σας. Εδώ κατατίθενται επιχειρήματα από όλες τις πλευρές. Ο καθένας διεκδικεί την ακεραιότητα του δικού του επιχειρήματος και το ερώτημά μου, κύριε Υφυπουργέ, είναι εάν προϊούσεις της διαδικασίας στο Ελληνικό Κοινοβούλιο είστε διατεθειμένοι κάποιες τουλάχιστον από τις προτάσεις που ακούστηκαν, ακούγονται και θα ακουστούν να τις υιοθετήσετε. Διότι μόνον έτσι έχει νόημα και ουσιαστικό νόημα και περιεχόμενο η συζήτηση στο Κοινοβούλιο. Αυτό είναι το ερώτημα που σας απευθύνω και θα σας ζητώ να μου απαντήσετε.